Σόφια, η νορβηγική πρωτεύουσα, μία από τις πιο φιλήσυχες πόλεις του κόσμου, μέσα σε ελάχιστες στιγμές παραδίδεται στον τρόμο. Οι περίπου 700 Έλληνες που ζουν εκεί, στο άκουσμα του εκοφαντικού ήχου της έκρηξης, με αγωνία αρχίζουν να αναζητούν τους δικούς τους ανθρώπους. Οι πληροφορίες για Έλληνες θύματα του μακελιού αρχικά είναι συγκεχημένες. Όσο περνάει η ώρα, τα νέα ευτυχώς είναι καθησυχαστικά. Μόνο ένας Έλληνας που βρισκόταν σε καφέ κοντά στο σημείο της έκρηξης τραυματίστηκε ελαφρά. Υπήρχε μία μικρή αμφιβολία για κάποιον Έλληνα επίκο, ο οποίος ήταν στην περιοχή καθώς ένα καφέ. Απλώς είχε, από ό,τι κατάλαβα τελικά, μικρά τραύματα λόγω τράψης κάποιων τζαμιών. Ένα μικρό τραύμα στο χέρι. Είναι απολύτως καλά. Το σπίτι της Βούλας Τερζούδη βρίσκεται 3 χιλιόμετρα μακριά από το σημείο της έκρηξης. Ένιωσε σαν να γίνεται σεισμός. Είμαστε όλοι μουδιασμένοι, δεν περιμέναμε κάτι τέτοιο ποτέ εδώ στην Νορβηγία. Εγώ μένω μέσα στο Όσλο, αλλά όταν έγινε η έκρηξη τη νιώσαμε τόσο πολύ που νομίσαμε ότι έπεσε ένα τείχος στο σπιτιού μας. Οι πρώτες εικόνες πρωτόγνωρες για τους Νορβηγούς, που μέχρι χθες θεωρούσαν τη χώρα τους απολύτως προστατευμένη από βίαιες και τρομοκρατικές ενέργειες. Το Όσλο αλλά και άλλες πόλεις μοιάζουν ερημωμένες, με τον κόσμο να έχει κλειστεί στα σπίτια του. Υπάρχει μια παγωμάρα, μια απίστευτη παγωμάρα σε όλη τη χώρα, όχι μόνο στο Όσλο. Όλα τα μαγαζιά είναι κλειστά, δεν λειτουργεί τίποτα. Έχουν αναβληθεί όλες οι συναυλίες, ποδοσφαιρικοί αγώνες, γενικά όπου μαζεύεται πολλοί κόσμος. Η τυφλή επίθεση του 32χρονου δράστη εναντίον των νέων στο νησί Οτόγια επιτείνει ακόμα περισσότερο το φόβο. Η Βούλα Τερζούδη είχε βρεθεί και στο μακελιό στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών το 2007, όπου 32 φοιτητές είχαν πέσει νεκροί από τα πυρά ενός συμφοιτητή τους. Είχε δυστυχώς να έχω μια φοβερή εμπειρία στους πυροβολισμούς που είχαν γίνει στην Αμερική στο Πανεπιστήμιο του Βιρτζίνια και όλα αυτά μου ξαναέρχονται λίγο στο μυαλό. Έτυχε να είμαι εκεί σε ένα συνέδριο και όταν άκουσα ειδικά για τα παιδιά, γιατί είναι νέα παιδιά που ήταν στην κατασκήνωση στο νησί, μια φοβερή τραγωδία. Ειδικά προσωπικά είμαι φοβερά επηρεασμένη από την όλη υπόθεση. Το προφίλ και τα κίνητρα του συλληφθέντος, που σύμφωνα με τις νορβηγικές αρχές είχε ρατσιστικές και φονταμενταλιστικές αντιλήψεις, έχουν θορυβήσει τους Έλληνες μετανάστες. Τι κατάσταση, τα ανατρέπει όλα αυτά. Ο λόγος που είμαι Νορβηγία είναι γιατί έχουμε 2 παιδιά μικρά και ήρθαμε για το λόγο της ασφάλειας, ότι είναι σχετικά ασφαλή χώρα, αλλά δεν νομίζω πια. Δεν πιστεύω να υπάρχει κάποιος Έλληνας που να αισθάνεται μειονεκτικά λόγω του ότι είναι ξένος στην Νορβηγία. Η Νορβηγία είναι μια πάρα πολύ φιλόξενη χώρα και δεν μπορεί φυσικά κανείς να αμφισβητήσει κάτι τέτοιο βασισμένο σε μια ενέργεια ενός άνθρωπου που πιθανότατα δεν είναι καλά στα μυαλά του. Η επόμενη μέρα από την τραγωδία στην Νορβηγία σίγουρα δεν θυμίζει σε τίποτα τη φιλήσυχη και ασφαλή χώρα της Σκανδιναβίας. Όλοι οι Νορβηγοί, Έλληνες αλλά και μετανάστες από άλλες χώρες εύχονται το κακό να μην βρει άλλους μιμητές. Θα συνομιλήσουμε ευθύς αμέσως με τον κύριο